Καλημέρα σας. Πώς γίνεται και γνωρίζετε το όνομά μου? Ξέρω τον πατέρα σου καλά. Τον είδα χθες. Πού τον είδες? Τον είδα έξω από την πόρτα του σπιτιού του. Α, και τι έκανε? Ήταν με το πουκάμισο και τουρτούριζε από το κρύο. Φτωχέ μου πατερούλη. Μπας είναι περασμένα ξεχασμένα. Από εδώ και πέρα θα πάψει πια να τουρτουρίζει. Γιατί? Γιατί έγινα κύριος με λεφτά. Εσύ? Κύριος και πλούσιος μάλιστα. Πάρε αυτά τα 5 χρυσά φλουριά και να πας να πάρεις γρήγορα το αλφαβητάρι σου. Μετά να πας και να αγοράσεις ένα καλό και ζεστό παλτό στο πατερούλι σου. Άιντε, τώρα χαιρέτησε το θείασό μου και πήγαινε γρήγορα στο σχολείο σου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ καλή μου άνθρωποι. Αυτό το καλό που κάνετε δεν θα το ξεχάσω ποτέ μου. Γεια σου Αρλεκίνο, γεια σου. Βλέπω καλά. Στο δωμάτιο αυτό έχει έρθει μία νεράιδα. Ναι, Τζεπέτο, καλά βλέπεις. Άκουσα το παραπονό σου ότι δεν έχεις ένα παιδάκι και έτρεξα να ικανοποιήσω αυτή την επιθυμία σου. Και καλά. Τόσα χρόνια που ήσουν. Γιατί με άφησες χωρίς παιδί? Γιατί καλέ μου Τζεπέτο, όταν ήσουν νέος δεν με είχες ανάγκη, μπορούσες να έχεις. Ας τα αφήσουμε καλύτερα γιατί δεν σε συμφέρει να το κουβεντιάζουμε. Δεν αφήνετε την πολυλογία να κάνετε κάτι να κατέβω από τον παγό, Θέλω να παίξω. Ναι, καλή μου νεράιδα. Ζωντάνεψε το γρήγορα γιατί και εγώ έχω μεγάλη. Πρώτα απ' όλα δεν είναι ζωντανά. Και μετά τα φαντάσματα φοράνε μόνο ένα σεντόνι επάνω τους. Τίποτα άλλο. Εσύ γιατί φοβήθηκες? Φοβήθηκα. Ποιος φοβήθηκα? Εγώ δεν φοβήθηκα. Εγώ γρήλε είμαι ατρόμητος. Τι ατρόμητος μου λες. Εσύ κατουρίθηκες από το φόβο σου. Τι λες, παιδί? Εγώ να φοβηθώ? Μάλιστα έχω και μάθει